Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση της ποιητικής συλλογής της Μελίτα Αδάμ, «Νήματα ζωής». Λέει ο ποιητής για τη Μελίτα Αδάμ, ο κύριος Χρήστος Παπουτσής. Καλησπέρα σας. Όταν ο Γιάννης Φιλιππίδης και ο Νικόλας Τελέδης μου είπαν ότι την πρώτη μου ποιητική συλλογή υπήρχε περίπτωση να παρουσιάσει η σημαντική κυρία της λογοτεχνίας, Μελίτα Αδάμ, ένιωσα μεγάλη χαρά αλλά και αγωνία. Θα δεχόταν, θα της άρεσαν τα βήματα. Έσπευσα λοιπόν να επικοινωνήσω μαζί της. Της ζήτησα να γνωριστούμε και να της δώσω το βιβλίο μου, ώστε να με κρίνει και να αποφασίσει αν το παρουσιάσει. Έτσι ξεκίνησαν όλα. Η παρουσίαση έγινε και η κυρία Μελίτα Αδάμ έγινε για μένα η Μελίτα. Εσείς γνωρίζετε πως η κυρία Μελίτα Αδάμ είναι μια πολύ σημαντική ποιήτρια και συγγραφέας και ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Αυτά ισχύουν και με το παραπάνω. Ισχύει επίσης ότι είναι καταδεκτική, προσινής και τιμάμε τη φιλία της νεοεισερχόμενος. Ισχύει επίσης ότι αυτά είναι και τα τελευταία καλά λόγια που θα ακούσει από μένα απόψε. Διότι σκοπεύω να σας αποκαλύψω τα αρνητικά σημεία, τα δεν της Μελίτας Αδάμ. Και δεν είναι λίγα. Εδώ θέλω να σας πω ότι η ομιλία μου έχει τίτλο «Τα υπέροχα δεν της κυρίας Μελίτας Αδάμ». Και μία σκέψη μου. Όσα νιώθει κανείς διαβάζοντας ποίηση, δεν είναι υποχρεωτικά ακριβώς αυτό που θέλει να πει ο δημιουργός. Ίσως να είναι και αυτό. Είναι όμως και όσα γεννήθηκαν μέσα στον αναγνώστη, στο μελετητή όταν μιλάμε για ποίηση, από την επαφή του με το έργο. Πάμε λοιπόν. Η Μελίτα Αδάμ δεν είναι μία σημαντική κυρία της ποίησης. Είναι η ποίηση. Η Μελίτα δεν ξεγελάει, δεν μετανιώνει, δεν μεγαλώνει και δεν παραδίνεται. Μου είπε όταν πρωτογνωριστήκαμε, με θεωρείς φίλη σου? Βεβαίως, απάντησα και εκείνη, έτσι την πατάνε όλοι. Ξεγελάω. Δεν ξεγελάει. Να ξεγελαστεί όμως γίνεται. Και αν συμβεί αυτό θα είναι γιατί δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Είναι η μοίρα του ανθρώπου που κρατά την καρδιά του στα χέρια του και την προσφέρει σε όλους. Χαρίζει την αγάπη της και δεν μετανιώνει ώστε να την πάρει πίσω γιατί είναι πλασμένη από αγάπη. Αυτό το τελευταίο εκμεταλλεύτηκα κι εγώ και έτσι έχω την τιμή να βρίσκομαι απόψε εδώ και να μιλώ για εκείνη. Η Μελίτα δεν μεγαλώνει. Το ανάστημά της μας σκιάζει, αλλά δεν μεγαλώνει, διότι ενθουσιάζεται, ονειρεύεται, οριμάζει. Περιόρισα τα θέλω. Με κόστος τώρα πια δεν θυμάμαι. Ορίμασα. Ήταν το τίμημα μιας ζωής σε ό,τι έδωσα. Οριμάζει μέσα από κινδύνους, σεισμούς, θανάτους, φόβους. Οριμάζει με σκέψεις που υφαίνουν φόβους. Η σκέψη, μπλεγμένη στα δίχτυα της μαύρης αράχνης, υφαίνει τους φόβους. Δεν παραδίνεται. Επιβιώνει. Πόνεσα, έκλαψα. Έχασα ανθρώπους, έχασα το γιος μου. Όμως υπάρχω. Αύριο ανατέλει μια νέα μέρα. Με ήλιο, με βροχή, με καταιγίδα. Δεν ξέρω. Και καταλήγει. Πονάω, θλίβομαι, όμως υπάρχω. Ζω. Ολόκληρη η ζωή μια άσκηση υπομονής. Ο κήπος όπου φυτρώνουν και ανθίζουν τα ποίηματά της είναι σπαρμένος όχι μόνο με αγάπη αλλά και με θλίψη. Εδώ η ποιήτρια λειτουργεί ως μαργαριτοφόρο όστρακο. Μετουσιώνει τη λύπη, τη θλίψη που εισχωρεί στην καρδιά της σε μαργαριταρένια ποίηματα και μας τα προσφέρει. Υφίσταται την πραγματικότητα και δημιουργεί. Η αγάπη και η θλίψη και ο πόνος συνυπάρχουν στα ποίηματά της, καθώς με σχεδία αυτά παλεύει με κύματα. Ο άνεμος δυναμώνει, πατάω στα κύματα. Αυτά με οδηγούν σε έναν δρόμο μακρύ, χωρίς σύνορα, χωρίς όρια, στην απέραντη μοναξιά της τέχνης.
Τα ποίηματα αποτελούν μικρές κυβωτούς που εμπεριέχουν συναισθήματα, σκέψεις στην ψυχή του ποιητή. Αυτό συμβαίνει και με τα ποίηματα της Μελίτας. Η ποίηση δεν είναι μια σειραφή λέξεων. Η ποίηση βρίσκεται μέσα και πίσω από τις λέξεις και ανάμεσά τους και στον ερωτικό χορό τους. Αυτό η Μελίτα το γνωρίζει καλά και το εφαρμόζει υπέροχα, αλλά κάνει και κάτι ακόμη. Βαπτίζει και κεντάει. Βαπτίζει τις λέξεις στην καρδιά της και εσύ πονάς διαβάζοντάς τις, γιατί είναι αληθινές και αφορούν σε όλους μας. Είναι ο επώδυνος τρόπος με τον οποίο υποχρεώνει η ζωή μια ευαίσθητη καρδιά να πάνεται. Κεντάει εικόνες, ήχους και στιγμές με τα νήματα της ζωής της. Εκεί μέσα στη φωλιά μου κοίτομαι ολόμονη σε θέση εμβριακή. Το κορμί μου να περπατήσει δεν μπορεί, μα ο νους άξιος καραβοκύρης σε τόπους απόμακρους, ονειρικούς την άβρα μου πηγαίνει και ανάλαφρα τους πόθους μου σε άγνωστα σοκάκια οδηγεί. Για τούτα τα ταξίδια εισιτήριο δεν βγάζω. Πετάω, φεύγω. Δεν χρήζει φυλαδάφνης να μασώ, μήτε θυμίαμα μαγικό να ανασάνω. Έτσι, απλά, φεύγω για το αύριο. Κλείνω το βιβλίο και βλέπω το χθες και το σήμερα να μένουν πίσω, ντυμένα το θλιμμένο άρωμα του ηλιοβασιλέματος, ενώ το αύριο με ενθουσιασμό λάβει στην ανατολή μιας νέας μέρας. Μελίτα, σε ευχαριστούμε για τη νέα σου μαργαριταρένια δημιουργία και ιδιαίτερα εγώ σε ευχαριστώ για την τιμή να βρίσκομαι δίπλα σου. Δεν θα ξαναβρω άνθρωπο με τόσα υπέροχα δεν. Σας ευχαριστώ πολύ. Στις Ευαγγελίες θα είναι η Δέκλα Μαντέλη. Πώς πέρασαν τα χρόνια. Η μνήμη ξεθόριασε τις μνήμες, θα πει η Μελίτα Αδάμ στην εισαγωγή του βιβλίου της. Και όταν περάσουν τα χρόνια, οι μνήμες χάνονται. Ή μήπως απλά ξεθοριάζουν στα τετράδια της ανάμνησης. Κι όμως, οι μνήμες είναι οι βραθυβλεγείς αναφλέξεις που ακουμπούν στη μαγική, όσο και μυθολογική σφαίρα αυτών που έχουμε ζήσει. Είναι μια σχεδόν εθιστική συνήθεια που αποκτάται όσο τα χρόνια φεύγουν, για να παραμείνουν ενεργά όλα εκείνα που ξεχύλισαν συναίσθημα. Αποτυπώθηκαν για να ανασυρθούν ξανά και ξανά σε λυτρωτικές ασκήσεις επιβίωσης. Και όσο κι αν κάηκαν τα χέρια την ώρα της φωτιάς, τα ίδια χέρια από την απόσταση που δίνει ο χρόνος είναι πια έτοιμα να εξομολογηθούν, να γράψουν νήματα ζωής, διατηρώντας αναλύωτη τυφλό που τα έκαψε. Νήματα ζωής είναι ο τίτλος της νέας ποιητικής συλλογής της Μελίτα Αδάμ που κυκλοφόρησε φέτος από την Άνεμος Εκδοτική. Τα ποίηματά της εμπεριέχουν έναν ιδιότυπο ρεαλισμό που εκπλήσει τον αναγνώστη στη λιτή λυρικότητα της αφηγηματικής έκφρασης. Κατακαιρματισμένα συναισθήματα και αισθήσεις σεριανούν σε περιγράμματα φόβου, εχμαλωτίζοντας τον χρόνο με τρυφερότητα στην απλότητα του ποιητικού είδους της. Με σεμνότητα στέκεται στις εκβολές της ποίησης, νιώθοντας επίμονα την αμφιβολία για το αν θα πρέπει να κολυμπήσει στη ροή της. Κι όμως, τα υλικά της γραφής της είναι πλούσια σε συγκινήσεις, καθώς κάτι οδυνηρό κρύβεται πίσω από λέξεις που της δίνουν την απαραίτητη αντοχή στον πόνο. Έτσι, σε πολλά ποίηματά της μετατρέπει το ρεαλισμό σε υπερρεαλισμό για να αναδειχθεί το δικό της ποιητικό θαύμα. Και όταν κάτι συγκλονίσει την ψυχή της, εκείνη κατορθώνει να αναδομεί τα χαλάσματα μιας κατάρρευσης στην εύθραυστη επικράτεια των ερειπίων. Αν και η Μελίτα Αδάμ διατηρεί